Γιατί γίνεται η Θεία Λειτουργία? Για να κοινωνήσουμε. Η Θεία Κοινωνία είναι η πρόσκληση στο τραπέζι του Θεού. Όταν δεν κοινωνούμε, μήπως προσβάλλουμε το Θεό? Μήπως ο Θεός μας καλεί στο τραπέζι του και εμείς του γυρίζουμε την πλάτη? Και μάλιστα προφάση ευσεβίας. Δεν είμαι άξιος. Σοβαρά. Άρα δεν θα κοινωνήσεις ποτέ. Γιατί ποτέ δεν θα είσαι άξιος. Τι σημαίνει αυτό? Την εγωιστική αντίληψη ότι εγώ θα γίνω καλύτερος και μετά θα κοινωνήσω. Δεν θα γίνεις ποτέ καλύτερος. Γιατί έχεις το μίασμα του εγωισμού. Εγώ θα γίνω. Δεν θα γίνεις ποτέ σου.